επιλέξιμη, για να μπορέσει μετά όλοι οι φορείς να κουμπώσουν σε αυτή την πλατφόρμα και να υπάρχει μία προβολή και επιμέρους και εξειδικευμένη, αλλά και συνολική, άμα θέλετε, σε δεύτερη φάση μπορεί να σας κάνω και ανάλυση σημαίνει αυτό. Τώρα το λέω γενικά για να δείτε. Έχει υπολογιστεί κάποιο κόστος αυτό. Αυτό είναι τα πάντα. Όχι, καμία σχέση, μην ακούω πράγματα. Αυτό είναι καινούριο, είναι καινούριο, όχι εκείνο. Ακυρώθηκε όπως θυμάστε, καν συζητήθηκε. Απλά ήρθε ως πρόταση στο περιφερειακό. Όχι, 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 εκείνο δεν προχώρησε, Θεοδόση. Δεν προχώρησε, έχει καλή γνώση στο περιφερειακό. Ναι, αλλά δεν συνεδριάσαμε για τον τουρισμό, παιδιά, συγγνώμη, που υποσχέθηκε ο περιφερειακό να κάνει αυτό. Εγώ σήμερα δεν θα επιλύσω τα θέματα. Εγώ θα το και δεν προχωρήσω το δώσιο. Θα πω τώρα του τουρισμού, τους έχω πλήρη ανάλυση. Όχι μόνο αυτό, να καλέσουμε και την κυρία Κεφαλογιάννη εκεί για να ρωτήσουμε ακόμα περισσότερο. Κεφαλογιάννη και Καραχάνιο και Λιάσκο. Βέβαια. Λοιπόν, ναι, αυτό είναι στην ατζέντα του Δεκεμβρίου. Η διαδικτυακή πλατφόρμα, η οποία θα μου επιτρέψετε γιατί δεν πρώτα ξέρω κιόλα απ' έξω, ειδικά με την νέα τεχνολογία δεν τα πάω καλά, έχει να κάνει ουσιαστικά με το. Είναι ουσιαστικά ένα ολοκληρωμένο σύστημα διαχείρισης προορισμού, το Destination Management System, η DMS, ουσιαστικά προκειμένου η διαδικτυακή παρουσία της περιφέρειας δηλαδή να είναι ισότιμη μεταξύ των άλλων προορισμών, όπου έχει μια που σταθήκαμε σε αυτό παραδοτέα, που είναι το portal καθεαυτού, σύστημα διαχείρισης περιεχομένου, το Content Management System, υπηρεσίες Search Engine Organization, Optimization, συγγνώμη, και Search Engine Marketing για την καλύτερη δυνατή τοποθέτηση του portal σε χάρη αναζήτησης. Customer Relationship Manager, πολύ σημαντικό, e-newsletter, δηλαδή διαδικτυακό e-newsletter, διασύνδεση του portal με ιστοσελίδες κοινωνικής δικτύωσης, θα σας πω στην πορεία τι είναι αυτό. Για τα κινητά διασύνδεση, όποιος φτάνει με τα κινητά, iPhone, iPad κλπ. Αμέσως να παίρνει την πληροφορία που είναι το πιο σημαντικό. Για web hosting, για video hosting κτλ. Όλα αυτά δηλαδή να είναι πάνω. Την τεχνική υποστήριξη και επιπλέον υποσυστήματα που θα προταθούν στη συνέχεια. Δηλαδή θα είναι ένα ολοκληρωμένο σύστημα το οποίο θα είναι για πρώτη φορά σε επίπεδο περιφέρειας. Και εκεί θα έρθουν τα δικά σας συστήματα να κουμπώσουν και να βρουν την φιλοξενία που πρέπει. Ορίστε. Και θα μπορούν να είναι online. Ναι, ναι, ναι. Όμως δεν θα είναι για κρατήσεις. Εμείς δεν κάνουμε management, κάνουμε marketing. Το κατάλαβα. Έχω ακούσει την τοποθέτησή σας πολύ προσεκτικά σε ροδιακό κανάλι. Γι' αυτό τα γνωρίζω. Θα μπορούν να είναι online το σύστημα της περιφέρειας με το σύστημα του Δήμου. Και αυτό διαχειριζόμενο. Δηλαδή, ειδικό θα μπορεί να κάνει, να ανεβάσει και να κατεβάζει τα newsletters να τα στέλνει. Δεν χρειάζεται να πηγαίνει μέσω περιφέρειας και να χρονοτριβούμε. Θα είναι ανεξάρτητο. Όποιοι έχουν αυτοτελείς δικούς τους φορείς όπως εσείς, γιατί πρέπει να υπάρχουν και αν θέλετε, είναι και μια παρότρινση στα υπόλοιπα νησιά. Δεν κάνει κάτι. Πολλοί θα κάνει το management. Εσείς, από τη στιγμή που όλες μπορούν να μπει στο δικό σας το σύστημα, αυτό θα κάνει την πώληση. Μα αυτό είναι το θέμα. Link του Δήμου με το. Βεβαίως. Και να σας πω ότι, για να δείτε, σε αυτή τη χώρα τίποτα δεν γίνεται δυστυχώς σε συνεργασία. Τελείως τυχαία, τώρα στην Κύπρο που ήμουνα και μιλώντας με τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Εξωτερικής Πολιτικής και Αλλιώς, τον κύριο Σπυλάνη, και καθηγητή Πανεπιστημίου, που τυχαίνει να είναι και προσωπικός μου φίλος, διαπίστωσα ότι υπάρχουν κάποια χρήματα από την κοινωνία της πληροφορίας για να κάνουν και αυτοί DMO. Του Αιγαίου. Και λέω, παιδιά, ένα λεπτό. Πόσα DMO θα κάνουμε σε αυτόν τον τόπο να τρελαθούμε. Και ούτε αυτό ήξερε ότι εμείς κάναμε. Και ευτυχώς, και είπαμε, πάμε να μάθαμε τη λύνη με τον Περιφερειάρχη του Βορείου Αιγαίου να κάτσουμε να κάνουμε, παιδιά. Δηλαδή είναι τρομερό αυτό που συμβαίνει. Γι' αυτό είπα συνεργασία, επιτέλους να συντονιστούμε σε αυτή τη χώρα για να κάνουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Ορίστε. Δεν παιδιά να συντονιστούμε. Λέγε το ανοίγω. Λοιπόν, άλλο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τα social media. Τα social media. Α, δεν μας είπατε, ξέρετε το κόστος περίπου. Βεβαίως. Το κόστος, το συνολικά σε πρώτη φάση το η βασική υποδομή. Η υπηρεσία μηχανογράφηση το έχει κοστολογήσει 60.000 ευρώ με διαγωνισμό. Όλη τη περιφέρεια. Ναι, και μετά, επειδή είναι διάφορα κομμάτια, θα φτάσει γύρω στα 150.000 ευρώ. Mm. Αλλά θα πρέπει να σας πω ότι η αρχική πρόταση που είχε γίνει από τον μελετητή, γιατί όλο αυτό το σχέδιο διαχειρίζεται μια μελέτη που εκπονήθηκε από τον κύριο Κούτουλα, το έβγαζε στα 270.000 ευρώ. Ήταν πρόμνημο. Τυχερή είναι. Όχι, όχι, όχι. Είναι η δική μας πολιτική. Η κυρία Αντιλημάκου είναι το ότι κάθεσαι κάτω και το κοστολογείς εξονυχιστικά, γιατί το να βάζεις ποσά σήμερα οι πόροι δεν περισσεύουν σε κανέναν. Θέλει αξιοποίηση. Επίσης, το έχει σπαντάρει πόρο. Λοιπόν, γι' αυτό και εμείς με την συνδρομή της ίδιας υπηρεσίας το έχουμε κατεβάσει το κόστος με το ίδιο δυνατό αποτέλεσμα της πρότασης. Θα πρέπει να σας πω για τα social media. Τα social media αυτή τη στιγμή θα πρέπει να γνωρίζετε ότι είναι το πρώτο
μέσω προβολής. Στο ΣΕΤΕ που ήμουνα, ο συντοπίτης μας Γιάννης Φώτης, ο οποίος ήταν καθηγητής του Πρωτού, έκανε μία παρουσίαση μίας μελέτης που εκπορεί το πανεπιστήμιο του με ένα πανεπιστήμιο της Αυστραλίας, παγκόσμια παρουσίαση, έγινε πρώτη φορά στο ΣΕΤΕ, όπου έδειξε ότι το 70% επιρροής των επισκεπτών έγκυται στα social media. Εγώ προσωπικά δεν το γνώριζα. Και μάλιστα αυτό που ήταν ακόμα πιο εντυπωσιακό είναι ότι όσο πιο, ας πούμε, όχι χαμηλή, αλλά όσο πιο αναπτυσσόμενοι είναι οι χώρες, όπως είναι η Ρωσία, η Κίνα, η Τουρκία κτλ., τόσο πιο πολύ χρησιμοποιείται τα social media. Βεβαίως μπήκε και στη λογική να μας εξηγήσει γιατί γίνεται αυτό, γιατί έχει να κάνει με την ψυχολογία του κόσμου και το πώς επιδρούν τα social media. Και social media δεν σημαίνει μόνο Twitter και Facebook και blog. Μας παρουσίασε απίστευτα πράγματα, τα οποία πραγματικά δεν τα γνώριζα. Όπου και εκεί είπαμε ότι για να το κάνεις αυτό θέλει στρατηγική. Δεν πας και βαράς πυροβολής έτσι. Παρουσίασε ο Γιάννης ο Φώτης και είπε: κάθε αγορά έχει τη δική της λογική. Άμα θέλεις να προσεγγίσεις τη Ρωσία, πρέπει στοχευμένα να ξέρεις ότι η Ρωσία έχει 45 ξέρω εγώ συστήματα social media και εσύ μπορείς να κινηθείς στα 10 καλύτερα. Αυτό σημαίνει τι? Σημαίνει μελέτη. Και τι θα τους παρουσιάσεις αυτά. Αυτό είναι το δεύτερο κομμάτι που έχει να κάνει με το προϊόν που θα παρουσιάσει. Ήδη κλείσαμε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο του, τώρα προσπαθούμε να βρούμε το διαδικτυακό με τους τρόπους πληρωμής, να μας εκφωνήσουν μια στρατηγική για το πώς θα προσεγγίσουμε την κάθε αγορά που αφορά την περιφέρεια του Αιγαίου. Έτσι, το πιο σημαντικό. Για να μπορέσουμε μετά όλο το προϊόν και το content, την πληροφορία που θα συλλέξουμε μέσα από αυτό το σχεδιασμό που κάνουμε, να το προωθήσουμε με τον δεύτερο δυνατό τρόπο αναγορά. Αυτό θα ισχύει και τις εκθέσεις, το τονίζω. Δεν ξέρω, μέχρι τώρα βεβαίως η λογική ήταν συγκεκριμένη, πηγαίναμε εκθέσεις κτλ. Που είναι το επόμενο που σας έχω να σας πω. Στις εκθέσεις πρέπει να επαναπροσδιορίσουμε τη συμμετοχή μας. Οι εκθέσεις πλέον πάμε για να πάμε και το ξέρουμε αυτό. Έτσι. Είναι κοινό.